Παύλος Κιλικαρίδης για το Athens Throwdown, WOD 1, CrossFit Revolution. Κατηγορία σκι. Κάτι το πιάτο. Κάτι το πιάτο. Πόσο έχει πάρα. Σε ένα λεπτό πάμε. Σε ένα λεπτό. Έλα κόρη μου! Σε 50 λεπτό. Έτσι θα πει. Πάμε. Θα φάσει. Σε 40. Σε 30. Σε 20. Σε 15. Σε 10. 5. 3. 2. 1, πάμε. Μπράβο! Πολύ καλά είσαι, πολύ καλά είσαι. Πολύ καλά είσαι, άλλες 8. Τα 2 λεπτά είσαι, μόλις τώρα. Τώρα ακριβώς 2 λεπτά πέρασαν, μόλις. Άλλες 7 δεν πήρες, άλλες 6. Άλλες 5 τώρα. Έτσι. Άλλες 4 τώρα. Έτσι. Άλλες 3 τώρα. Έτσι. Άλλες 2 τώρα. Έτσι. Άλλη 1 τώρα. Πολύ καλά ρε Πάψερ, τρένο. Να παίζει! Τελευταίο, έφυγες. Έφυγες, πάμε. 90, πάμε. Στα 2-20, πολύ καλά είσαι. Πάμε να δω. Πάμε να δω τώρα. Μια ανάσα καλή και φύγαμε. Πάμε. Πάμε ρε! Πάμε. 1, άλλες μουσική. 2, πάμε. 3, έτσι, πόδια. 4, μπράβο. 5, πάμε. 6, μπράβο. 7, μπράβο. 8, 9, άλλη μία. 10, μπράβο. 11, μπράβο. 12, έτσι, πάνω ξεκούραση. 13, μπράβο. 14, μπράβο. 15, πάνω έτσι εκεί. 16, μπράβο ρε Παυλάρα. 17, μπράβο ρε σκυλί. 18, άλλες 2 θέλω. 19, άλλη μία. Άλλη μία. 20, πάρε μια ανάσα. Πέτατε. Μπράβο, πολύ καλά, πολύ καλά. Πολύ λίγο χρόνο που πέρασε. 3-10 είσαι. 3-10 είσαι. Πάμε ρε σκύλε. Πάμε ρε σκύλε. Πάμε. Φύγαμε. 1, 2, 3, να την πετάσει παρά τους ώμους. 4, έτσι. 5, μπράβο. 6, μπράβο, άλλα 4. 7, άλλα 3. 8, άλλα 2. 9, άλλο 1. 10, πέτατε, μπράβο. Μπράβο. Άλλα 20 με παυλάρα, δίνασε χέρια.
Σε 5 μπαίνεις. 3, 2, φύγαμε. Πάμε. 1, 2, 3. Πάμε ρε σκύλε. 4, μπράβο. 5, άλλα 5. 6, 7, 8, 9, άλλο 1. 10 ρε σκύλε, άλλα 10 είναι. 4 λεπτά, πολύ γρήγορα πας. Πολύ γρήγορα πας, Τελευταία 10 είναι. 4 λεπτά, φύγαμε. Φύγαμε, τελευταίο είναι. 1, να δώσει 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, άλλο 1. 10 ρε παπλά, σκύλε, μπράβο, μπράβο. 4.30, έχει πολύ χρόνο, Ανάσες θέλω, γεμάτες κουκιές. Γεμάτες αργά προς να ξεκουράσεις. Φύγαμε ρε σκύλι μαύρο. Φύγαμε ρε σκύλι μαύρο. Πάμε να σε δω, πάμε, Ανάσες. Γιώργο, άνοιξε τη μόνη σε παρακαλώ από εκεί, πάμε. Να θες, έτσι αγόρι μου. Πάμε. Μπράβο. Αργά μπροστά και μετά πίσω λίγο, Με πάνω από 1.150 και γεμάτο ξέα. Με πιο αργά μπροστά και γεμάτο ξέα δεν είναι. Έτσι, ωραία. Πήγαν λίγο 10 ρε μαλάκα. Πάμε ρε σκύλε. Είσαι εσύ ρε, τι κανείσαι. Άλλες 30 είσαι, πάμε. Έτσι, δεν παίρνεις καλοκαιρία. Δεν παίρνεις καλοκαιρία. Δεν παίρνεις και τελειώνεις όλα τα μαλάκα. Πάμε έτσι, εκεί, πήγαμε 15, πάμε. Αυτό είναι, 17, αυτό είναι, δεν παίρνεις καλοκαιρία, αυτό είναι. Γεμάτες εκεί, στην πλάτη, έτσι. Πόδια, δεν σταματάω μπροστά, αργά μπροστά δεν σταματάω. Η κουκιά μου δεν σταματάω, πάμε. Στα 6 λεπτά είσαι μόλις. Στα 6 λεπτά είσαι ακόμα 20 λεπτά, θα σε μιλήσει, Δεν σου πεις, δεν παίρνεις καλοκαιρία. Ναι, γεμίζω, έτσι, γεμίζω. Εκεί! Πάμε, Ανάση, θέλω να βλέπω, Ανάση. Γεμάτες κουκιές. Έτσι, γεμίζω πίσω, πρέπει να δώσω πίσω. Πάμε, έτσι. Πάμε, δεν θα τα δω φιλιά, Σκιάνε τώρα, πάμε. Δεν θες, αυτό είναι. Μια φορά είναι το κάνει τελευταία. Δεν αντέχεις ακόμα 8,5 λεπτά. Είναι για σένα. Πάμε, υπομονή να κάνεις. Άλλες 10 μήνες είναι. Άλλες 7-20 είναι. Υπομονή. Πάμε, θα δώσει έτσι. Θα τα δώσεις όλα. Αφήνουμε τα 30 όλα. Το έχεις επιλύσει. Τα 30 δεν τα σχέδες. Τα 20 έχεις στο μυαλό. Τα 30 θα αφήνουν κιόλας, να ξέρεις. Τα 20 εκεί θες να φτάσεις. Εκεί δεν θα σταματήσεις. Τα 20 θες να φτάσεις. Εκεί θες να φτάσεις. Εκεί θες να φτάσεις, ρε. Άλλες 2 είναι. Πάμε. Εκεί ρε θες να φτάσεις. Τα 20 θες να φτάσεις. Πάμε. Έφυγες. 7 λεπτά πέρασανε, παυλάρα. Πάμε ρε σκύλι μαύρο. Πάμε, λίγο νεράκι και έφυγε. Έλα, πάμε. Στα 7-10 είσαι, Πάμε. Δεκάρια θέλω, δεκάρια γρήγορα. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, μπράβο, άλλα 30, Το γραμμάτε, πάμε σκύλε. Πάμε ρε σκύλε, πάμε. Δύναμισε, πάμε. Δεκάρι, 1, 2, ασταμάτητος, 3, 4, 5, πάμε για να εκεί. Έλα, δεκάρι, τι πέσουμε τώρα. Δεκάρες θέλω, δεκάρα θέλω. Δεκάρα, πάμε. Στα 8 λεπτά είσαι. Πάμε. Έλα. 16, 17, 18, 19 και 20. Μπράβο. Άλλα 20 είναι. Άλλα 20 από κάτω, ναι. Άλλα 20. Πάμε. Πάμε, 8,5 λεπτά. Να πιεστείς, να πει τα 30. 22, 23, 24, πιέσου αγόρι μου. 25. Μπράβο, παυλάρα.
πεντάρες, πάμε. Πιάστηνα, έλα. Πιάστηνα, πάμε. 26, 27, 28, 29, μην ρίξει. 30, έτσι, άλλες 2 πεντάρες. 9 λεπτά, άλλα 5 λεπτά έτσι, θα πούμε τα 30 όλα. Πάμε, πεντάρι. 10 να λήξει είναι, ρε. Πάμε. 1, 2, 3, άλλα 2, 4, άλλο 1, 5 βρε σκύλε, μπράβο. Άλλα 5 είναι παπάρα, άλλα 5. Πιάστηνα. 4,5 λεπτά μείναμε ρε, δεν αντέχει. Πάμε. Δαγκώσου ρε. 1, 2, 3, αυτό είναι. 4, αυτό είναι. 5, τελείωσε, πάμε. 6, 4,5 λεπτά έκανε κάτι 30, ρε, έλα ρε. Και θα πούμε και στα 20, πάμε. Πάμε, παπλάρα, δαγκώσου ρε. 4, 10, θα πεθάνεις εδώ ρε. Πάμε ρε. Πάμε. Πάμε και με την αναφέρουμε, έτσι, πάμε. Αυτό είναι, 30 είναι, ούτε καν 25 μείνανε. Τελείωσε 3,50, έτσι, δυνατάμε, πάμε. Όχι κάτω από κοιλιά, πιέσου, εκεί, πιέσου, εκεί. 3,40 ακόμη, πάμε. Να πάμε μείνανε. Και μάτια και στην πλάτη, πάμε, έτσι, πάμε, 3,20 ακόμη, πολύ χρόνο ρε, θα πούνε και 20 θερμίτες θα πούνε, να το πιστέψεις μόνο, πάμε, άλλες 15 είναι, πάμε, ρε, δεν πες κάτω από τη δουλειά, αυτό κάνεις, δύναμης, πάμε, κάτω από κοιλιά, όχι κάτω από κοιλιά ρε, πάμε, τελείωσαν, άλλες 10 θερμίτες είναι, άιτε λίγο, άλλες 10 είναι τώρα ρε, πάνω από κοιλιά ρε, όλα, πάνω από κοιλιά, 2,50 ακόμη, έτσι, μια, πάμε τώρα, δυνατά και μάθες ρε, τι κάνεις κουτιά, τι κάνεις σελίδα, έτσι, τι κάνεις σελίδα, άλλες 10 θερμίτες είναι ρε, 2,5 λεπτά είναι, 2,5 λεπτά, 1,30 και θα πάρεις 10 στη σερσέτο, Στη σερσέτο τελείωσε ρε, πάμε, να κάνει 30 20 ρε, πάμε, αυτό είναι ρε γίγαντα, αυτό είναι, πάμε, έφυγες, 2,10 τώρα 2,10, πάμε, κύριε Ταβάρα, φυγέτε, πάμε, 2,10, πιάστο, πεντάρες ή δεκάρες, 30 είναι να βγουνε ρε, 2 λεπτά έχεις για να βγουνε, πάμε, βάλε το να τους πρές, 1, δύναμη, 2 εκεί, 3 εκεί, γρήγορα, 4, πάμε, κι άλλο, 5 κι άλλο, 6 κι άλλο, όλα, 7 κι άλλο, 8 κι άλλο, Πιάσε λίγο 22 είναι, πάμε, 9, τους πρές, 10, πάμε, 11, 5, άλλα 19 είναι, 5, πάμε, 12, πάμε, 13, έτσι, πάμε, 5, και 20 από 5, πρέπει να το κάνεις, το ξανακάνεις, θα το ξανακάνεις, πάμε, 14, και έτσι το 5, πάμε, 15, 16, δεν το πέμπεις, πάμε, πιάσε, άλλα 14 είναι, πιάσε, ρε, δαγκώσου, ρε, 17, 18, 19, πάμε, αλλά είναι και ένα λεπτό ακόμη, πιάσε, ρε, πάμε ρε Παύλο, πάμε ρε, πάμε, 20, 21, πάμε, εκεί, άλλα 9, 54, πιάσε, ρε, πάμε Παύλο, πάμε, Τελείωσα. τελείωσε, 22, 23, πιάσε, άλλα 7, 35 δεν θέλει, να μας και τελείωσε, πάμε, όλες τώρα, 24, όλα, 25, όλα, πάμε, άλλα 30, πιάστη πάρε ρε, πάμε ρε, πάμε, Ένα, δύο, πάμε, έλα,
2, 10. 3, πάρε. Πάρε, γρήγορα. 5, τράβα έτσι, τράβα ρε. 3, 2, 1, τέλος.